Η ζωή ενός σύννεφου είναι έντονη, όμως σύντομη. Ο Πάολο Κοέλιο αφηγείται μια σχετική ιστορία. Στη μέση μιας καταιγίδας στη Μεσόγειο, ένα νεαρό σύννεφο γεννήθηκε. Όμως δεν είχε χρόνο να μεγαλώσει εκεί. Ένας δυνατός άνεμος έσπρωξε όλα τα σύννεφα προς την Αφρική. Μόλις έφτασαν στην ήπειρο αυτή, το κλίμα άλλαξε. Ο ήλιος έλαμπε στον ουρανό και άπλωνε τις ακτίνες του στη χρυσαφή άμμο της Σαχάρας. Μια και ποτέ δεν βρέχει στην έρημο, ο άνεμος συνέχισε να σμπρώχνει τα σύννεφα προς τα δάση του νότου. Όπως συμβαίνει και στους ανθρώπους, το νεαρό σύννεφο αποφάσισε να αφήσει τους γονείς του για να ανακαλύψει τον κόσμο. «Τι κάνεις εκεί?» φώναξε ο άνεμος. «Η έρημος είναι παντού ίδια. Πήγαινε κοντά στα άλλα σύννεφα και θα ταξιδέψουμε στα υπέροχα βουνά της Κεντρικής Αφρικής». Όμως το νεαρό σύννεφο δεν τον άκουσε και απομακρύνθηκε, μέχρι που βρήκε ένα απαλό αεράκι που το έσπρωξε προς την έρημο. Τότε παρατήρησε μια νεαρή αμοθίνα που μόλις είχε σχηματιστεί από τον άνεμο. Ερωτεύτηκε αμέσως τα χρυσαφένια μαλλιά της. «Καλημέρα, πώς είναι η ζωή εκεί κάτω?» «Είμαστε πολλές αμοθίνες και έχουμε τη συντροφιά του ήλιου και του άνεμου. Πότε περνούν και μερικά καραβάνια από εδώ. Και εσύ πώς θα περνάς εκεί πάνω?» «Το καλό είναι ότι μπορώ να ταξιδεύω στον ουρανό και να βλέπω τι γίνεται κάτω στη γη. Για μένα», είπε η αμοθίνα, «η ζωή είναι σύντομη. Όταν ο άνεμος επιστρέψει από τα δάση του νότου θα εξαφανιστώ». «Και αυτό σε κάνει λυπημένη?» ρώτησε το σύννεφο. «Με κάνει να νιώθω ότι δεν έχω σκοπό στη ζωή μου», απάντησε. «Το ίδιο νιώθω και εγώ. Μόλις κάποιος άλλος άνεμος με σμπρώξει στα νότια θα μεταμορφωθώ σε βροχή. Αλλά αυτή είναι η μοίρα μου». Έχω ακούσει από μεγαλύτερες αμοθίνες να λένε ότι μετά τη βροχή καλυπτόμαστε από χόρτα και λουλούδια, αλλά δεν το έχω δει ποτέ. «Θα μπορούσα εγώ να φέρω τη βροχή», φώναξε το σύννεφο. «Το ξέρω ότι είμαστε μαζί για λίγο, όμως νιώθω ότι σε αγαπώ και έτσι θα είμαστε μαζί για πάντα». Έτσι άρχισε να ρίχνει μικρές σταγόνες βροχής και σε λίγο μεγαλύτερες, ώσπου εμφανίστηκε ένα ουράνιο τόξο. Την επόμενη μέρα η μικρή αμοθίνα ήταν καλυμμένη με λουλούδια. Άλλα σύννεφα που περνούσαν με κατεύθυνση στην Αφρική νόμισαν ότι ήταν το δάσος που έψαχναν και άρχισαν να ρίχνουν και αυτά βροχή. 20 χρόνια αργότερα η αμοθίνα είχε μεταμορφωθεί σε όαση που δρόσιζε τους ταξιδιώτες κάτω από τα δέντρα της. Και όλα αυτά επειδή μια μέρα ένα σύννεφο ένιωσε αγάπη και δεν δίστασε να δώσει τη ζωή του για αυτήν.